Αποθηκευμένο βέβαια, αλλά θέλω να το περιποιηθώ. Το πονάω. Θα το κάνουμε ένα κλάδεμα, θα το κάνεις και εσύ ένα σκαλισματάκι. Κι άμα πέσει σε ξένα χέρια, χαλάλι του. Θα το πάρει περιποιημένο. Τα αγαπάς, Παλιά τα κατάφερνα μόνος, τώρα βάρινα. Δεν λέω γι' αυτό. Ψυχικός λέω. Συμμαζευτήκαν και τα χρόνια. Κακά τα ψέματα. Πολλά τα προβλήματα. Αλήθεια, τι έγινε με σένα, πώς και έφυγες από το Αργύρι? Είπα με τα παιδιά να ανοίξουμε δουλειά δικιά μας. Και έφυγα. Μπράβο, καλά θα κάνετε. Βέβαια στο χωριό άλλα ακούστηκαν. Έτσι είναι ο κόσμος. Λέει. Έχεις δίκιο όπως το πες. Άσους να λένε. Λοιπόν, πότε ξεκινάς εδώ? Και πάω αύριο μαθες. Ωραία. Μόνο που είμαι λιγάκι στριμωγμένος. Για τα οικονομικά λέμε τώρα. Θα χρειαστώ ένα διάστημα ώσπου να καταφέρω να σε πληρώσω. Εντάξει. Και η Ρουφιάνα η ταβέρνα, λες και μας μουτζώσανε. Από όταν φτιάξα αυτό το δρόμο από πάνω, θα σου έλεγα σε 3 εβδομάδες, αλλά... Μην ανησυχείς. Θα τα βρούμε. Τι να σου πω τώρα, σε 3 τέρμινα που λένε και οι τσιγκάρες. Γι' αυτό, αγόρι μου, άμα βρεις άλλη δουλειά, να την προτιμήσεις. Είπαμε. Όποτε μπορείς. Συγγνώμη που στα λέω όλα αυτά, αλλά θέλω να έχουμε καλή συνεννόηση. Θυμάσαι όταν πρώτο ήρθα? Μου δάνεις 10.000 για να πάρω το μηχανάκι. Τότε η Ρουφιάνα η ταβέρνα δούλευε καλά. Τότε ούτε εκατοστάρικο δεν δανείζω σαλόνο. Και τώρα δανείζει ο Αλβανός τον Έλληνα. Δανείζεις ένα φίλο. Κάτι πήγε στο μάτι μου. Τι κοιτάζεις, ρε?